Νομίζω η ακριβή μετάφραση τώρα είναι ότι έχει μείνει άφωνος. Ευχαριστούμε πολύ. Να δώσουμε τώρα τα βραβεία στο quiz. Ναι. Λοιπόν, question number 1. Who plays the bouzouki in track number 1? Ερώτηση νούμερο 1. Βρήκε κανείς ποιος παίζει το μπουζούκι στο τραγούδι νούμερο 1? Who would think they have the right answer? How many says Zabetas? Stand up. Stand up and see how many you are, so that we give you a proper point. How many? Μία ομάδα μας είναι εδώ. Okay. I think there are 3, so Mr. Xarchakos will judge the right one. Tell me the month of Mr. Xarchakos' birth. What do you say? Whoever is closer wins a bottle of wine. Νοέμβριο. Ιανουάριο. Σεπτέμβριο. Ταύρο. Θυμάσαι. Πες μας ένα μήνα. Ποιος μήνας κερδίζει? Question number 2. Who wrote the lyrics for the song Υπομονή? Σακελάριος. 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 3. High brain question. Tell us the favorite color of Mr. Xarchakos. Μπλε. Μαύρο, μαύρο. Μαύρο. Αν πήρε κάποιο χρώμα άλλο από το μαύρο. Άσπρο. Είναι μαύρο. Άσπρο. Μπλε, μπλε. Μπλε, άσπρο και μαύρο. Ποιος κερδίζει? Άσπρο. Εδώ κερδίζει. Question number 3. Who plays bouzouki in track number 9? Παλικάρι στα σφαγιά. Παπαδόπουλος. Άλλος? Παπαδόπουλος. Και άλλος? Παπαδόπουλος. Type question. Tell us the favorite food of Mr. Xarchakos. Ποιο φαΐ του αρέσει? Ακούω. Σταύρο. Xarchakos είπατε. Ρύζι. Άλλος? Πάμιες. Σταύρο είπανε ρύζι και πάμιες. Είπανε ρύζι, το φαγητό σου αρέσει ρύζι και πάμιες. Μακαρόνια. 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 Αντρέα, δίνεις τι μπουκάλες του λίγο. Μας τα μακαρόνια. Μασάς. Question number 4. Who sings in Spanish in track number 16? Σταύρο, αυτό θα είναι δύσκολη ερώτηση. So be careful to give the wine to the right person. Να μας πείτε the favorite animal of Mr. Xarchakos. Το ζώο που αγαπά περισσότερο. Ακούω. Σκύλος, γάτα, παπαγάλος. Καγκουρού. Καγκουρού λέει από Αστράλογο. Άλογο, Σταύρο, ποιο προτείνεις? Τώρα μας πει και ηρώ. Το ζώο που σας αρέσει περισσότερο. Άλογο. Σκύλος και γάτα, δύο που κάνει ο Ισιανός, το σκύλο και ένα. Last question. Για ποιο τραγούδι που παίξαμε δεν έγραψε τη μουσική ο Σταύρος, αλλά τον ορχήστρωσε
Φανταστικά. Σακαφιάς. 19. Δώστε μια μπουκάλα στο Βασίλη. Άλλος. Και εδώ άλλη μια μπουκάλα εδώ. Και μας έμεινε το τελευταίο και πόσες μπουκάλες έμειναν. Εδώ. Πεςτε μου πόσα ονόματα γράψατε κάτω. Για τα 4 ονόματα έχει κανείς. 51. 51. 54 κερδίσει. 42. 54. 54. Και διάβασες τα γρήγορα τα 54 γρήγορα. Σαρκάκος, Βόγλης, Άνμπερτ, Λόπετ, Καλογερόπουλος, Κίτλερ, Μουσολίνη, Τσιλούρης, Χρήστος Κωνσταντίνου, Καρέζη, Κούρκουλος, Παπαγιαννόπουλος, Γαβαλάς, Ρία Κούρτη, Πιπηλή, Μοσχολιού, Χαρδαβέλας, Λευτέρης Παπαδόπουλος, Καλογιάννης, Παπαδόπουλος Κώστας, Δημητράτος, Γαλάρας, Γαρέτας. Όχι, θα τα πω όλα. Θα έλεγα όμως, Σταύρο, επειδή έχουμε ισοπαλία σε αυτή την ερώτηση, θα παίξουμε άλλο ένα βίντεο, άλλη μια ώρα, να δούμε ποιος κερδίζει. Τώρα, το φλό που λέμε είναι ανήκει στην Ηρώο και στον Νεοφιλή. Δεν έχουμε τίποτα άλλο εκτός από τον αυτό. Κι άλλο βίντεο. Εντάξει. Ο Νεοκλής είναι 6 χρόνια συνεργάτης μου και εδώ και κάποια χρόνια συνεργάτης και του Σταύρου Ξορχάκου. Λοιπόν, να μην σας κουράζουμε με πολλά λόγια. Πάμε, Νεοκλή. Έσβησε τ' άστρο και το φεγγάρι, έγινε νύχτα, πικρή λαγωμάτια, που να είναι τώρα το παλικάρι, σε ποιον λιμάνι, ποια θάλασσα πλατιά. Στον κεραυνό και στη βροχή, κάνω κρυφά μια προσευχή, να έχει στον ήλιο συντροφιά στη Έκλεισαν όλες του κόσμου οι στράτες, χάθηκε η μέρα, βασίλεψε το φως. Ρωτώ τη νύχτα και τους διαβάτες, πού να είναι ο φίλος, πού να είναι ο αδερφός. Στον κεραυνό
στα μάτια παίζει άσπρο της αυγής. Ο ήλιος πλένει το όνειρο της γης. Πλατή ποτάμι αγάπη και βαθύ, κουράστηκε και πάει να κοιμηθεί. Για ποιο ταξίδι κίνησες να πας, να με θυμάσαι και να μ' αγαπάς. Σου κλαίει η Ανατολή, μικρό φίλι. Στα χείλη και πικρό, μικρό φιλί, πιο μακρινό ταξίδι σε καλεί. Θα φύγεις, ξένε, άσπρα τα πανιά. Παραμονεύει η λησμονιά. Για ποιο ταξίδι κίνησες να πας, να με θυμάσαι και να μ' αγαπάς. Σου κλέβει η Ανατολή, μικρό φίλι. Σαν δυο στάλες ταξιδεύει
το φεγγάρι καλέ παράτα είναι μου φώτισε το φεγγάρι μου πάρε και μίλησε Γυρίζει κι αρμενίζει καλέ στα πέλαγα τους πειρατές θερίζει καλέ και τους χαλά στον ήλιο στο φεγγάρι και στην βροχή Γεια σου χαρά σου πενέδια, πήρα του χρόνου σου νοδιά, κι απ' το κανάλι το ξηρό, τον άνεμο παρακαλώ. Φύσα αεράκι, φύσαμε, μη χαμηλώνεις, ήσαμε, να το γαλάζια εκκλήσια, τσίρικο και μόνεμβασιά. Φύσα αεράκι, φύσαμε, μη χαμηλώνεις, ήσαμε, να το γαλάζια εκκλήσια, τσίρικο και μόνεμβασιά. Γεια σου χαρά σου μενέδια, βγήκα σε θάλασσα καρδιά και τραγουδώ στην κουπαστή, σ' όλο τον κόσμο να ακουστεί. Φύσα αεράκι, φύσαμε, μη χαμηλώνεις, ήσαμε, κάτω στην Κρήτη μια κορφή, του χωμανούλα
κλείσαμε να δω στην Κρήτη μια κορφή που χώμα κατέβει. Με την καρδιά να σε αποχαιρετήσω, με την καρδιά τραγούδι να σου πω, στον ουρανό με τον ήλιο θα ζήσω, στον ουρανό σαν άστρο θα χαθώ. Βάλε φωνή κοντά σου να γυρίσω, βάλε φωνή τη γη να θυμηθώ. Με την καρδιά τα μάτια μου να αφήσω, με την καρδιά τον κόσμο να αρνηθώ. Σε σκοτεινό γέφυρι θα καθίσω, σε σκοτεινό ποτάμι θα σταθώ. Δώσ' μου φωτιά τη νύχτα μου να ζήσω, δώσ' μου φωτιά στον ήλιο να βρεθώ, δώσ' μου φωτιά τη νύχτα μου να ζήσω, δώσ' μου φωτιά στον ήλιο να βρεθώ. Το απομεσήμερο έμοιαζε να στέκει σαν αμάξι γέρικο στην ανηφοριά. Κάθε απομεσήμερο στο
γνώριζες τα βήματα, ξεκρίνα τους ήχους και φωτιές θυμάζαμε με σβηστή φωνή τις βραδιές συνθήματα. Γράφαμε
Π' αγαπάς να λέω. Καρβουνάκι που κρατώ και κλαίω. Είναι αρρώστια τα τραγούδια, τι θα ρεις. Βρες αγάπες άλλες, φως μου να χαρείς.
Αυτό το δίχτυ έχει ονόματα βαριά που είναι γραμμένα σε πασφράχη στο κοιτάπι. Άλλοι το λένε του κάτω κόσμου ονειριά κι άλλοι το λένε της πρώτης άνοιξης αγάπη. Άλλοι το λένε του κάτω κόσμου πονηριά κι άλλοι το λένε της πρώτης άνοιξης αγάπη. Αν κάποτε στα βροχιά του πιαστείς, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος μες στην άκρη της κλωστής, κι αν είσαι τυχερός ξεκίνα πάλι. Αν κάποτε στα βροχιά του πιαστείς, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος βρες την άκρη της κλωστής, κι αν είσαι τυχερός ξεκίνα πάλι. Αν κάποτε στα βροχιά του πιαστείς, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος βρες την άκρη της κλωστής, κι αν είσαι τυχερός ξεκίνα πάλι. Αν κάποτε στα βροχιά του πιαστείς, κανείς δεν θα μπορέσει να σε βγάλει. Μονάχος μες στην άκρη της κλωστής, κι αν είσαι τυχερός ξεκίνα πάλι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο νεοφύης νεοφύης στο πιάνο της Ζεμαλίνης. Καλό σας βράδυ. Ωραία, είναι μια μαγευτική βραδιά. Ευχαριστούμε όλους που ήρθατε εδώ. Σαφώς τα τιμόμενα πρόσωπα, τον κύριο Ξερκάκο, την κυρία Σαρία, τον κύριο μας μάγευσαν. Αυτό έχω να πω προσωπικά. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ευχαριστούμε όλους. Ευχαριστούμε την οικογένεια του κυρίου Διαμαντή που ήρθε από την Κύπρο εδώ. We would like to thank the scientists from the world, from Germany, from Australia, from Canada, from the United States, from Turkey, from Jakarta, from Turkey, from Istanbul. And I would like to thank all of you. And we finished. You can stay if you like to enjoy the view of Acropolis outside of the hotel. To go to the club upstairs. Okay. Bye bye. Να πω και εγώ μόνο δύο λόγια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ηρώ και τον Νεοκλή. Φανταστικές εκτελέσεις. Και φυσικά να ευχαριστήσουμε τον τιμόμενο της βραδιάς που είναι ο κύριος Σταύρο Ξερκάκος. Και να ευχαριστήσουμε όχι μόνο που ήρθε εδώ σε αυτή τη γιορτή, αλλά εκ μέρους, αν μπορώ να το πω, όλων των Ελλήνων, σας ευχαριστούμε
για την τεράστια κληρονομιά, τη φανταστική μουσική που έχετε γράψει, η οποία όπως είπα και πριν θα μείνει στον αιώνα των αιώνων. Είναι φανταστικό.